εσύ και ο Φώτης, αυτό είναι το... Αυτό είναι το σήμα που θα πάρει. Λοιπόν, Φώτης, Θοδωρής, του Τζακ και του Αλεκώδη. Και έτοιμοι. Τα στυλ σας πιάνει. Τα στυλ σας κόμμα. Ένας ρε. Κόμπρες είστε. Σοφία, φύγε από εκεί ρε. Εγώ θα λέω. Φύγε από εκεί. Όχι, stop. Φύγε από εκεί ρε. Φύγε να βγάλω βίντεο. Φύγε. Φώτης, το στυλ, περίμενε. Θοδωρής, το στυλ. Τζακ, το στυλ. Έλα εσύ. Καμάς. Και 3, 2, Φύγω από του κύριος. 1, τώρα! Πάτε τους! Слышишь? Βάλτε δάχτυλα, κλωτσίες ρε. Είναι για τα πάντα, το παίρνει ο χαμένος. Πάνω στο πόδι του έπαιζα, γι' αυτό όπως Το παίρνει ο χαμένος αυτό. Ο χαμένος. Ο χαμένος. Το μετάλλιο. το μετάλλιο. Ένα, πάμε δεύτερο γύρο. Ο Τζακ με το μικρό. Περιμένετε. Αλλάζουμε ζευγάρια. Όχι, μια χαρά είναι τα ζευγάρια. Ισοδύναμα είναι. Όχι να σε πιάσει. Για το YouTube είστε ρε. Σοβαρά θα σας βάλουμε. Και ο μικρός με τον μικρό, ο μεγάλος με τον μεγάλο. Ποιος είναι μεγάλο? Εσύ. Αυτός είναι μεγάλο. Άντε, φτάνει. Τζακ, δεν μπορείς να τα βάλεις στο YouTube. Εσύ ο Πούτιος Αράτ, το στόμα του. Γιατί είναι τα ζάσαγες? Δεν θέλουμε κινητά, απαγορεύονται. Τα στυλ, παρακαλώ τα στυλ. Θοδωρής. Θοδωρής. Φώτης. Ρουσλάι. Sub-Zero. Σκόρπιον. Έλα. Έτσι. Φύγω πατρική στα πούνια σου. Και με το 1, με το 2 θα τα νευριάσετε. Να βλέπετε τώρα. Όχι να νευριάσετε. Έτσι. Τι θα τους κάνετε? Σκίσουμε. Τι θα τους κάνετε? Και 1, 2, πάμε. Πάτε τους. Τι γίνεται? Το χάλε. Έλα, δώσε. Κολοδάχτυλο ρε. Βλάκι. Γαμίσανε. Μπράβο, νικητής είναι ο Τζακ. Και ο Αλεκούρης. Το ξανέβαλες. Ο Φώτης είναι ο χαμένος πάντα. Τους δέξει να μου δει. Ο χαμένος είναι ο Φώτης. Πάλι ο χαμένος. Δεν κάνεις τίποτα. Ο χαμένος είναι ο Φώτης. Όχι, Και ο θα Φώτης ξανακάνουμε τελευταίο και σημαντικότερο γύρο. Αλλάξτε ζευγάρι. Πώς ήταν το τέτοιο? Θέλω να ομολογήσω ότι με έπιασε στον ύπνο μου. 2 φορές. Όχι. Πού είσαι Τι εσύ? στυλ θα προτείνετε? Θα προτείνω κόμφο. Ρωτάτε. Τσάκι τσάκ, Sub-Zero, Λέγεται, πώς ήταν το Λοιπόν, ναι, σύνολο? εδώ. Ήταν πολύ Η εύκολη. νίκη ήταν βέβαια, είχαμε το πλεονέκτημα όπως πάντα. Ναι. Άντε Τα μικρόφωνο. μαλλία. Μικρόφωνα. Τα μαλλιά μου τα λένε όλα, σε αυτή την περίπτωση δεν υπάρχουν λόγια να Συγγνώμη, περισσεύουν. έχετε Θέλουμε πιο δυνατή να να την βάλεις την άλλη φορά.
Να μπω κι εγώ στον αγώνα. Εσύ τι να κάνει, τι να κλάσεις κι εσύ. Επόμενος, ποιος θέλει να μιλήσει στη συνέντευξη, ο κύριος Κομφού. Με μαγείες θα παίξουμε. Ο κύριος... Τώρα με μαγείες θα παίξουμε. Τσάκι Τσάν. Με μαγείες θα παίξουμε. Πείτε μας για εσάς λίγο. Με τι ασχολείστε. Τους είχαμε. Με τι ασχολείστε. Μαγιά είναι χέρι, χέρι. Τι χέρι. Τι χέρι. Να βάλουμε χέρι, δύναμη. Θα βάλουμε χέρι. Βάλουμε. Βάζουμε, γιατί όχι. Και βάλουμε στην τύχη, πέστε μου ένα μέχρι το 4 αριθμό. Να το, εδώ είναι και στα γόνατα, θα κάθονται και θα βάλουμε. Λοιπόν, εγώ έχω 4. Λοιπόν, θα πάει ο ψηλός αυτός. Όχι, στην τύχη. This man and this man. Come together. Τζάκης, εναντίον. Το όνομα σας παρακαλώ. Μαύρος αετός. Ανίκητος, εσείς. Τέο. Τέο. Πάμε! Ανίκητος και Τέο. Ετοιμαστείτε λοιπόν. Just a moment, please. Λοιπόν, χαλαρώστε. Μόλις πω το 3, ξεκινάμε. Χαλαρώστε. Μπορούμε να κρατάμε την καρέκλα, έτσι. 3, 2, τώρα. Όπα, άιντε. Έλα, ο Ανίκητος φαίνεται ότι είναι ανίκητος. Ο Τέο προσπαθεί, αλλά τον βλέπουμε. Τέο δεν το... Ο Τέος φύγεται. Ο Ανίκητος είναι σε καλή φάση. Καλά είναι, μπράτσι. Εδώ βλέπουμε ισοπαλία. Και ναι, ο Ανίκητος. Χειροκροτήστε τον. Και το επόμενο, Εντάξει, κατάλαβα ότι η ισοδυναμία είναι γι' αυτό. Όνομα. Δυνατός, όνομα. Θηρίο. Υπερήρωας και ο δυνατός. Και χαλαρώστε με το δικό μου. Πάμε. 3, 2, βλέπω το δυνατό να... Χαλαρά τα χέρια, χαλαρά. Τώρα σφίξτε. Περίμενε, όχι, εγώ θα πω 3, 2, πάμε. Έφυγε το χέρι. Να δώσουν αέρα νομίζω. Έλα, ο δυνατός φαίνεται να είναι δυνατός. Βάλει και τ' άλλο, το χέρι, το χέρι. Ο υπερήρωας. Ναι. Ο υπερήρωας νίκησε. Ποιος είναι υπερήρωας? Ο Αλέξανδρος. Ελάτε μετά το πρωί, χαμένος. Ποιος είναι Βιεύκα? Έχουμε και δεύτερο επεισόδιο. Καμία για νικητής κάτι. Τώρα είμαι χαμένος. Νικητής με νικητής και χαμένος με νικητή. Και ο νικητής που είναι ο Τζάκης με τον Αλεκούρη. Έλα. Τζάκης και Αφού είμαστε στη Αλεκούρη. ίδια ομάδα, ρε. Τώρα, οι νικητές και θα βγάλουμε τον τελικό νικητή. Αφού εγώ είμαι νικητής, ρε. Εσύ Και και να ο... χάσω. Προκριματική Μπραντεφέρ. Προημιτελικός. Τελικός, άντε. Νικήσαμε, ρε. Άντε, Αλεκούρης και Τζάκης. Τι, είμαστε μαζί, ρε. Νικήσαμε από τον ένα, αυτό στον άλλο. Είμαστε ομάδα και πριν νικήσαμε. Για μην πάρουμε κάτι αστέρω όπως θέλει. Λοιπόν, όνομα. Τι όνομα? Όνομα. Σούπερμαν. Σούπερ, Spider-Man. Spider-Man. Λοιπόν, σήμερα ο Spider-Man θα διαλέξει νικητή. Ποιον προκαλεί Spider-Man? Ο νικητής είναι το, πώς τον είπαμε? Υπερήρωας. Περίοδος, πώς τον είπαμε? Θες να συναγωνιστείς με τον υπερήρωα? Όχι, επειδή είμαι εγώ έξυπνος, πονάει το κεφάλι μου. Όχι σήμερα. Λοιπόν, Όχι σοβαρά, πονάει το κεφάλι. αρνείσαι δηλαδή. Δεν αρνούμε, απλώς σου λέω το πρόβλημα. Παραδίνεσαι. Ναι, παραδίνομαι. Εντάξει, άλλο αυτό. Λοιπόν, συνεχίζουμε με άλλα αγωνίσματα. Με το πόδι. Δεν το ξέρεις? Όχι. Να, κάτω τι έγινε. Ξέρεις ποιος θα φύγει από την... Α, έτσι, να το κάνουμε το δοκιμαστικό. Έλα, δώσε πόδι. Να, έλα, με το Δώσε πόδι. πόδι. Κάτσε. Να, κράτα το πόδι. Και παλεύω με το πόδι. Έτσι, εσύ Όπως έλα. να είναι, απλώς να μην φύγει αυτός. Να, δεν δεν πρέπει να πάω. Λοιπόν, Έχω ισορροπία. Δηλαδή δεν πρέπει να το κουνήσεις. κατάλαβες. Λοιπόν, πάμε. Πάμε, διαλέξτε. Α, έφτασε και Ναι, κίνηση ξέρεις άλλος να κάνει τέτοιο. Διαλέξτε συμπαίκτες. Έψτ.
Διαλέξτε συμπαίκτες. Τα χωρίς το άλλο. Ναι, αυτό είναι ωραίο. Γεια. Μακρά κοιμήστη. Όπως θέλεις. Μικρή αρούσα μπάνι. Ποιος είσαι εσύ? Ανίκητος. Ναι. Είναι και το άλλο, ρε. Έλα ρε βλακεία είναι αυτό. Αλλά προσπαθείς να πατήσεις τον άλλο. Αλληλούια. Στα πάμε, φεύγουμε. Σιω φεύγουμε.